Κάποιοι μου λένε, ρε Σιλιακόπουλε, τι θα γίνει με αυτή την ιστορία της Μακεδονίας. Και εγώ τους απαντώ, αγαπητοί φίλοι, τι θέλετε να γίνει. Τα λέγαμε εμείς από εδώ τόσο καιρό, αλλά τίποτα. Φωνή βόντος ετιερήμου. Και θα με ρωτήσετε, καλά ρε Λιακόπουλε, θα μου πείτε με 74 ευρώ θα πάρουμε μόνο ένα βιβλίο? Φυσικά και όχι, σας απαντάει ο Λιακόπουλος. Μαζί με το βιβλίο του Ιωάννη Κινεδούρη θα λάβετε εντελώς δωρεάν το τρίτο μου έργο της Τερψιχώρης Τζιβιτζιλή, Αλέξανδρος ο Στρατιλάτης Ιδονής. Τι λέγαμε δηλαδή? Ότι η Μακεδονία είναι μόνο μία και ελληνική. Το σημείο G, που τάχα μου το ανακάλυψαν πριν από λίγες δεκαετίες δυτικοί επιστήμονες, ήταν γνωστό στο Μέγα Αλέξανδρο. Το ονόμαζε δε σημείο ε για να τονίσει την ελληνικότητα του οργασμού που προσέφερε στις γυναίκες. Μήπως κάποιοι θέλουν να μας πούν πως και ο Τζέκινς Χάν δεν ήταν Έλληνας? Γιατί σε λίγο αυτό θα κάνουν, φίλες και φίλοι, αυτό θα κάνουν. Θα αμφισβητήσουν την ελληνικότητα του Τζέκινς Χάν. Μέγας Αλέξανδρος με κλειστή την πίσω πόρτα. Ποιος είναι πραγματικά, φίλες και φίλοι, ο Δονάλδιος Δάκιος? Ποια η σχέση του με το Μίκιο Μαούσιο? Ποιος ο ρόλος του Γκούβιου στους μακεδονικούς αγώνες? Πόσοι σπουδαίοι Έλληνες, Μπολέκιος και Λολέκιος, οι μέγιστοι, οι παμέγιστοι, έγιναν Μπόλεκ και Λολέκ? Προσέξτε, η Άσονα Ψολιόγκου, Δονάλδιος Δάκιος, ένας Έλληνας. Αλλά εμάς, τους Λιακόπουλους, δεν θα μας πιάσουν κορόιδα, γιατί θα είμαστε διαβασμένοι. Ο Φόντας ο Σημαδούρας λέει σε αυτό το βιβλίο πράγματα και θάματα, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Μιλά ο Σημαδούρας για Μακεδονία, για Τζέκινς Χάν, για δικέφαλα χταπόδια, για τους τρίπροκτους ελέφαντες και για πολλά άλλα που θα έχετε τη χαρά να τα διαβάσετε αν τηλεφωνήσετε τώρα. Και όταν λέω τώρα, εννοώ τώρα. Για τα βιβλία εξαντλούνται. Δηλαδή, δεν είχαμε πει εμείς για το δικέφαλο ούφο που είχε προσγειωθεί στο Λευκό Πύργο?